Το τραγούδι που κάνει καλό στους σχολικούς των βρεφών περισσότερο και από τον απορροφητήρα. Το τραγούδι για το οποίο με μισούν παππούδες και γιαγιάδες ανά την επικράτεια, φίλες και φίλοι. Το Ελεφαντάκι. Έχω ένα μικράκι ελεφαντάκι 420 κιλά. Τρώει 7 κασόνια, μακαρόνια κι όλο κάνει τουμπές και γελά. Όταν με ανεβαίνει στην τραπαλά με πετάει ψηλά στον ουρανό κι όποτε βουτάει στην πισίνα φεύγει από μέσα το νερό. Έλα! Ελεφαντάκι 420 κιλά. Πίνει 7 κουβάδες, λεμονάδες κι όλο κάνει τούμπες και γελά. Παίζουμε το απόγευμα στον κήπο, τρέξιμο και μπάλα και γρυθό. Κι ύστερα στο μπάνιο μου πετάει με την προμοσκήτα το νερό. Ελεφαντάκι 420 κιλά. Θέλει κόπωμα, θα βρω τον τρόπο να το πάρω κάπου τα αγκαλιά. Εντάξει, πρέπει να δείτε έτσι από εδώ πέρα τι είδα εγώ τώρα. Με το που είπα θα πω το Ελεφαντάκι βγήκαν όλα τα κινητά από τις τσέπες σαν πιστόλια. Πραγματικά ανησυχώ για τη συναισθηματική σας ωριμότητα στην ελληνική. Λοιπόν, ελπίζω πραγματικά τα βίντεο που τραβήξετε να είναι για τα παιδιά και όχι για ιδιωτική χρήση. Εντάξει, ξέρω τι μπορεί να κάνει ένας γονιός για το παιδί του. Εγώ για την κόρη μου, η οποία βρίσκεται μάλιστα σήμερα εδώ, ήθελα οπωσδήποτε να έρθει καλλιτική. Για την κόρη μου λοιπόν έχω δει παραπάνω από 15 φορές την ταινία «Η Μπάρμπι και οι αδερφούλες της» σε μια αναπίθανη κουταβοπεριπέτεια.